Έχω συνηθίσει τα πρώτα 10 χρόνια τα δύσκολα. Θέλει τη δέοντα προσοχή βέβαια με το ψαλίδι, γιατί δεν είναι αστείο, αλλά η εμπειρία Τον έκοψα δάχτυλο πέρυσι. Πήρα φέτα ολόκληρη. Του μπήκε το δάχτυλο εδώ ανάμεσα στα... Λοιπόν, ο ελίχρυσος είναι ένα βότανο το οποίο έχει πάρα πολλές θεραπευτικές ιδιότητες. Ίσως και από τις μεγαλύτερες βιβλιογραφίες που συναντάτε για βότανο. Είναι θεραπευτικό σε πάρα πολλά, όπως είπαμε, ειδικά για προβλήματα των πνευμόνων. Είναι εξαιρετικό. Καθαρίζει το σηκώτη από βαρέα μέταλλα, μια άλλη ιδιότητα που δεν το έχει κανένα άλλο βότανο, να κάνει καθαρισμό από βαρέα μέταλλα. Και είναι ένα φυτό το οποίο υπάρχει για χιλιάδες χρόνια στην ελληνική φύση, με την ονομασία αυτή που έχει ακόμα και σήμερα, ελίχρυσος, δηλαδή χρυσός και ήλιος. Ήλιος και χρυσός. Αυτά είναι συνδυασμένα, διότι ο ήλιος για τον άνθρωπο και για τα φυτά είναι χρυσός πραγματικά. Έτσι και ο ελίχρυσος με τις ιδιότητες που έχει είναι χρυσός και αυτός για τον άνθρωπο. Ο ελίχρυσος επίσης δεν έχει καθόλου τοξικότητα σαν βότανο. Είναι μη τοξικό. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι μπορούμε να το καταναλώνουμε κάθε μέρα σε όσο ποσότητα θέλουμε, χωρίς να υπάρχει φόβος παρενέργειας. Τώρα μετά τη συγκομιδή που θα κάνουμε τον ελίχρυσο, όπως βλέπουμε το φυτό που μένει θα συνεχίσει την φωτοσύνθεσή του, θα βγάλει λίγα μικρά ανθάκια ακόμα και μετά θα αρχίσει να χαλάει, να ξεραίνεται για να μπει στο χειμώνα, να κατεβάσει τους χυμούς του κτλ. Σε εκείνη τη φάση θα πρέπει το φυτό να το ξαναπεράσουμε και να το ψαλιδίσουμε ακριβώς από πάνω, να το δώσουμε δηλαδή πάλι ένα σχήμα, ώστε του χρόνου να μπορεί να αναπτυχθεί σωστά και υγιές. Επίσης ο ελίχρυσος είναι ένα εξαιρετικό φυτό για την κοσματολογία. Όλα τα καλά καλλυντικά περιέχουν μέσα εθέριο έλαιο ελίχρυσου. Ο ελίχρυσος έχει την καταπληκτική ιδιότητα να κάνει ανάπλαση των κυτάρων. Αναπλάθει τα κύτταρα. Έτσι βοηθάει πάρα πολύ σε όλα τα δερματικά και όχι μόνο. Έχει φοβερή αντιφλεγμονώδη δράση και βοηθάει πάρα πολύ και στην οδοντοφυΐα των μικρών παιδιών, να τον μασάνε φρέσκο. Είναι αλλιώς ο λεγόμενος αμάραντος. Ο λεγόμενος αμάραντος, αυτό τώρα που θα κοπεί σε αυτή του τη μορφή, έτσι, όταν θα συνεχίσει μέσα κομμένο εκεί που θα αποξηραίνεται, θα μεγαλώσει και άλλο. Θα είναι σαν να συνεχίζει η ανθοφορία του και αφού έχει κοπεί. Έτσι δεν πρέπει να κόβουμε σε τέτοιο βαθμό, γιατί το πιο πιθανό αυτό το λουλουδάκι μετά από 20 μέρες να γίνει έτσι. Λοιπόν, η επόμενη φάση είναι αυτή, βγάζει το σποράκι του και χαλάει. Αν κοπεί σε αυτή τη φάση θα ανοίξουν όλα τα λουλούδια μέσα εκεί που αποξηραίνεται, στο σημείο αποξήρασης. Οπότε συνεχίζει και γι' αυτό λέγεται και αθάνατος. Ακόμα και μετά την κοπή του, αφού το κόψουμε, συνεχίζει να μεγαλώνει και να ανθοφορεί. Ο ελίχρυσος επίσης χρησιμοποιείται και σαν το λεγόμενο ψευδοκάρι, το οποίο ψευδοκάρι συμβαίνει και μαζεύεται πριν ανθοφορήσει ο ελίχρυσος. Έχει αυτό το στέλεχος με τα φυλαράκια.
Αυτά τα φυλαράκια είναι ακόμα πιο πλούσια και πιο πυκνά πριν ανθοφορήσει. Οπότε το συλλέγουμε σε εκείνη τη μορφή και καθαρίζουμε το φυτό και κρατάμε μόνο τα φυλαράκια. Αυτά τα φυλαράκια λοιπόν χρησιμοποιούνται στη μαγειρική σαν το λεγόμενο ψευδοκάρι. Και μυρίζοντας τον ελίχρυσο πολλές φορές θυμόμαστε και τη γεύση του κοτόπουλου. Οπότε μετά, αν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε και τα βρώσιμα λουλούδια του, είναι σε αυτή τη μορφή. Επίσης συλλέγουμε και κάποια ποσότητα από τον ελίχρυσο σε αυτή τη μορφή για τα λεγόμενα βρώσιμα λουλούδια, τα οποία και αρωματίζουν και χρωματίζουν το φαγητό μας με αυτό το υπέροχο άρωμα. Η λεγόμενη αχιλία ή αλλιώς αχιλέα, πολύτιμο βότανο για τον άνθρωπο και έχει πάρει την ονομασία της από το λεγόμενο αχιλέα, διότι το χρησιμοποιούν στις εκστρατείες στο στρατό του οι στρατιώτες, το είχαν σαν επουλωτικό μετά τις πληγές από μέταλλο. Έχει κάποιες ουσίες μέσα, οι οποίες ουσίες αυτές βοηθάνε στην γρήγορη επούλωση όταν υπάρχει τραυματισμός από τα μέταλλα, κοψίματα από μαχαίρια, εκτορές κτλ. Ισχυρό βότανο πάνω σε αυτό το τομέα, το έχω κάνει και εγώ σε πράξη, το έχω δει και έμπρακτα ότι δουλεύει όντως. Πολύτιμο βότανο για τον άνθρωπο σε πολλές περιπτώσεις, πικρό βότανο, η γεύση του είναι πολύ πικρή και στο τσάι του επίσης. Δεν το χρησιμοποιούμε στη μαγειρική, δεν έχει κάποιο όφελος γι' αυτό, αλλά βοηθάει πάρα πολύ για μετά τον πυρετό, όταν θέλουμε να κάνουμε ανάρρωση. Και επίσης η πικρή του γεύση που έχει βοηθάει πάρα πολύ να καθαρίσει το σύστημά μας από διάφορα. Διουρητικό και πάρα πολύ καλό για τις γυναίκες. Είναι το βότανο για κάθε γυναίκα που μπορεί να το χρησιμοποιεί και να το έχει στη διατροφή της. Απαγορεύεται στις εγγύους, διότι μπορεί να ρίξει ακόμη και το παιδί, να σταματήσει η κύηση δηλαδή, αλλά βοηθάει πάρα πολύ στην έμεινο-ρίση, ρυθμίζει τον κύκλο της περίοδου, βοηθάει σε όλα τα γυναικολογικά προβλήματα, σταματάει τους πόνους της περίοδου. Η παρασκευή που μπορούμε να κάνουμε σαν τσάι για να πλενόμαστε, μπορούμε να βάλουμε μία χούφτα σε μία κατσαρολίτσα, να το βράσουμε καλά για 10 λεπτά και αυτό το νερό αφού κρυώσει να πλενόμαστε για τα επόμενα 2-24 ώρα σε ανθρώπους που έχουν προβλήματα με την ακμή, ειδικά σε γυναίκες. Κάποιοι άνθρωποι, επειδή ρίχνει την πίεση αυτό το βότανο, μπορεί να μην τους κάνει καλό, οπότε θα πρέπει να συμβουλευόμαστε πάντα τον γιατρό μας, τον γιατρό που ξέρει από τα βότανα φυσικά, γιατί υπάρχουν και γιατροί που δεν γνωρίζουν καθόλου από τα βότανα και όλες αυτές τις ουσίες που έχουν. Αλλά κάποιοι που γνωρίζουν μπορούν να το συστήσουν σε ανθρώπους που έχουν αυξημένη πίεση και να τους ρυθμίσει και την πίεση αυτό το βότανο ακόμη. Βλέπουμε εδώ ότι είναι σε πλήρη ωριμότητα σχεδόν το φυτό. Αν παρατηρήσουμε, κάποια πολύ λίγα ανθάκια ακόμα είναι πράσινα, δεν έχουν ανοίξει σχεδόν σε όλο το χωράφι. Αυτό σημαίνει ότι έχει έρθει η ώρα πλέον της συλλογής. Εδώ θα παρατηρήσουμε ένα ανθάκι το οποίο δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, ψιλομοβίζει. Αυτό είναι πρώτο στάδιο, δεύτερο στάδιο, τρίτο στάδιο. Εδώ ανάμεσα θα βρούμε και κανένα υπερικό, το λεγόμενο βάλσαμο. Αυτό συγκεντρώνει όλη τη δύναμη του ηλίου και το έλαιό του από αυτό το βότανο. Όταν το τρίψουμε στο χέρι μας, κοκκινίζει το χέρι μας. Είναι το λεγόμενο σπαθόχορτο αλλιώς.